Τώρα, το να παραγγείλεις γυαλιά οράσεως online είναι πολύ πιο εύκολο από όσο νομίζεις. Αρχικά, επιλέγεις την κατηγορία που σε ενδιαφέρει και το μοντέλο που σου αρέσει περισσότερο. Στη συνέχεια, διαλέγεις το αγαπημένο σου χρώμα και το μέγεθος που σου ταιριάζει. Και πάμε τώρα να συμπληρώσουμε τη συνταγή σου. Στο πρώτο βήμα, επιλέγεις τον τύπο της συνταγής σου. Και στην συνέχεια συμπληρώνεις τον παρακάτω πίνακα σύμφωνα με τα νούμερα που σου έχει γράψει ο γιατρός σου. Μην ξεχάσεις να συμπληρώσεις και την κορική σου απόσταση. Έπειτα επιλέγεις τον τύπο του φακού, την ποιότητα του φακού και τη λέπτυνση που επιθυμείς. Μπορείς να προσθέσεις και κάποιο εξτρά φίλτρο. Η ομάδα Λιόλιος είναι στη διάθεσή σου για οτιδήποτε χρειαστείς.